Η γυναικεία σφραγίδα στον απελευθερωτικό αγώνα της ΕΟΚΑ 1955-59. Αθάνατες, ηρωίδες, άξιες, μαχητικές. Κροταλήσαν τα όπλα του εχθρού μες του καλοκαιριού την πήρη η λευτεριά ξεπρόβαλε να μελετήσει τη σπορά. Κόκκινο χώμα στα αυγορού σμίχτηκε με της μάνας. Μας καταντρόπιασαν οι γυναίκες. 6 παιδιά καβάλισαν το φλαπουρό της λευτεριάς. Κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν, κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν, κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν. 3 στρατιώτες του βορρά μες στην οδύνηρη σιωπή για τα όρφανα δακρύζουν. Κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν. Και πορευτήκαμε μέσα στα έθνη, γυμνοί σκυφτοί, χωρίς νερό, φαγί, κρασί. Τα χέρια μας από τις αλυσίδες, τις αλυσίδες της σκλαβιάς σκίστηκαν. Πολύτιμη συνεισφορά της συλλογής ΕΟΚΑ. Κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν, κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν, κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν. 3 στρατιώτες του βορρά μες στην οδύνηρη σιωπή για τα όρφανα δακρύζουν. 3 Άγγλοι στρατιώτες φρουρούν στα καλντερίμια του Αυγόρου με τη σκανδάλη στο χέρι, έτοιμοι για το θάνατο. Τα μάτια τους γέμισαν φως. Κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν, κι ανέβηκαν τη μάνα να φιλήσουν. Τα στάχια του Αυγόρου μεγαλώσαν, πήγε καλά και φέτος η σοδιά για τη λευτεριά. Η αμάνα τέτοιον ήρωαν την προσβολή να κλάψει. Χαλάλη της πατρίδας μου το φως μου, η ζωή μου, κι αφού είναι παραδόθηκεν ας έχει την ευχή μου. Εγώ είναι γεννήσα παιδί που να γεννεί προδότης, χαλάλη της πατρίδας μου το γέμα του παιδιού μου.
Η ιστορία των γυναικών του αγώνα δεν είναι απλώς παρελθόν, είναι φάρος για το μέλλον. Μας καλεί να πιστέψουμε στις δυνάμεις μας, να σταθούμε όρθιοι με ήθος και να υπερασπιστούμε την ελευθερία, τη δικαιοσύνη και την αλήθεια. Γιατί όπως και εκείνες, έτσι και εμείς οφείλουμε να γράφουμε ιστορία όχι με αίμα, αλλά με αξίες.